Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα σας κάνω unboxing 30 φακελάκια Euro 2024. Παρακαλώ, πάμε να αρχίσουμε. Ανοίγουμε το πρώτο φακελάκι και βλέπουμε ότι μέσα έχει Γαλλία, Shining Star Kamavinga, Marcelo Brozovic και Patrick Schick. Μετά δεύτερο φακελάκι. Ανοίγουμε και βλέπουμε Άντριου Ρόμπερσον, Φεντερίκο Τσαϊέσα και τελευταίος Ρικάρντο Ροντρίγκες. Μετά, επόμενο φακελάκι. Είμαστε λίγο γρήγοροι εμείς. Απευθείας top scorer Ρόναλντ Σαλάι. Μετά, Λερόι Σανέ! Τι είπε τώρα? Μετά, Captain Σάιμον Ξάερ. Δεν τους ξέρω παιδιά, συγγνώμη. Μετά Κριστιάνο Ρονάλντο. Αν και τον έχω. Κριστιάνο Ρονάλντο. Μετά Τζορτζίνο Ουλτζαμούν και τελευταίος Τζορτζ Πούσκας. Πραγματικά αυτόν τον Κριστιάνο τον έχω, αλλά δεν πειράζει, υγεία. Μετά δεύτερο φακελάκι. Legend Γιώργος Καραγκούνης. Τον έχω διπλό και τώρα τριπλό. Τον έχω 3 φορές αυτόν. Μετά Αλβάρο Μοράτα, Μπεντζαμίν Σέσκο. Βλέπετε τα σκουπίδια εδώ. Θα τα διάσουμε λίγο. Και μετά Βλαντιμίρ Κουφάλ, Νίκολ Στάνκου, Αντώνικ Παράκ, Οπα έπεσε η κάρτα. Top scorer Κερέμ Ακτουρόγλου. Η κάρτα που έπεσε Κοντικάκμπο. Αυτός ο Ρώσος, δεν ξέρω τι είναι. Μετά επόμενο φακελάκι. Αντάμ Νάγκη, Φράνκι Ντε Γιόγκ, Κρίστιαν Έριξεν, Τζακ Γκρίλις, Ντέιβιντ Αλάμπα, ναι, και αυτός εδώ. Μετά, Γαλλία πάλι, Γάλλος, Ουσμάν Ντεμπέλε, Σερβιανός Ντέιβιντ Χάνκο, ναι, με αυτόν έχω αναμνήσει στον Ντέιβιντ Χάνκο, στο PlayStation, και Τούρκος Ζάρικ Σελίκ. Μετά εδώ, Νίκο Ουίλιαμς, Μιχά Ζασίκ. Μετά Μάρσελ Σάμπιτζερ, Ιταλός Σύρο Ιμομπίλε και Σκοτιάτης Σκοτ Μακτομινέη. Μετά Ιρλανδός Ρασβάν Μαρίν, Αρνταγκούλερ, Ρεάλ Μαδρίτης παίκτης. Μάρκο Ασένσο, Playmaker Μπρούνο Φερνάντες, Τζούλιαν Μπραντ και Κάσπερ Σμάχελ. Μετά Καρλά Σογόγκου, η πρώτη μου κάρτα, γιατί έχω και το blog Million Σκινιά Paris Saint-Germain, Kingsley Coman Bayern. Μετά Shining Star Χριστοφ, δεν μπορώ να το προφέρω, αυτός, και Ζάρζαρ Κούγκα. Μετά Ρόμπερτ Μακ, Ρούμπεν Βάργας και Τζουντ Μπέλιγχαμ. Hey yo. Χάκαν Κατσάνογλου Ίντερ, Λούξο, Γκράνικ Εξ Χάκα. Μετά επόμενο φακελάκι, Λαμιέρ, Τιρνέι, Μπαλντέ της Μπαρτσελώνα. Μετά
Πέντρι και άλλη Μπαρτσελώνα. Αρναουτοβίτς, Ζακαρία. Και τελευταίο φακελάκι, το ανοίγω μπροστά σας. Ένα λεπτό. Και είναι Ολλανδός, Delete, Λούκα Μόντριτς. Και Under. Αυτός ο κυρίους. Αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε επόμενη φορά. Εσείς δείτε τι χαμό έχουμε κάνει, αλλά τα λέμε. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.